πω ότι βρίσκονται μαζί μας τα προϊόντα Styling L'Oréal Professionnel και η καλλιτική φροντίδα μαλλιών και ραφτάζ. Επίσης, το μακιγιάζ που βλέπετε για όλους εμάς έχει επιμεληθεί η κυρία Βρόζου Γεωργία. Έχει φάνει οι μακιγιές μας. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω το γυμναστήριο Gymnasium for All και τον φωτογράφο μας, Μιχάλη Πάου, ο οποίος έχει επιμεληθεί τις φωτογραφίες στο βίντεο πέρα του project. Αλλά και την βιντεοσκόπηση της εκδήλωσης αυτής. Επίσης, επειδή υπάρχουν αφανείς ήρωες σε αυτή την υπόθεση, οι οποίοι δεν εμφανίζονται, αλλά έχουν κάνει πάρα πολλή δουλειά, θα πρέπει να αναφερθούμε σε όλες αυτές τις κυρίες, οι οποίες είναι τρεις. Είναι η καλλιτεχνική ομάδα της κυρίας Θέμης Λουλουδιά, η θεολογία, η νομική και η Πόπη. Και στη συνέχεια θα δείτε νηφικά. Σε όλα τώρα εντάξει τα χαρτιά μου δεν τα ξέρω απ' έξω. Νηφικά. Από το κατάστημα νηφικών Boutique Bride. Beauty Bride. Πώς τη λένε την κυρία? Εκστρατεία Βουλγαρία. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Τώρα όμως έχει έρθει η ώρα. Τι μικροφωνή. Έχει έρθει η ώρα. Να σας δείξουμε λοιπόν αυτές τις διαφορετικές τάσεις μόδας που μιλήσαμε τόση ώρα πριν. Αυτά τα extension, αυτές τις μοναδικές δημιουργίες. Θα πρέπει ένα-ένα τα ονόματα που φωνάζω, κορίτσια θα παρακαλέσω να πάτε όλες πίσω. Ευχαριστώ πολύ. Και μία-μία η οποία θα φωνάζω να έρθετε μπροστά για να δούμε και σε πράξη τι έχουμε κάνει. Πόσο εύκολα λοιπόν είναι όλα αυτά τα οποία εγώ σας είπα ότι μπορείτε να κάνετε. Ας έρθει το πρώτο μας μοντέλο, η Αναστασία παρακαλώ πολύ. Αναστασία. Να η Αναστασία μας. Εκεί να φαίνεσαι αγάπη μου, εδώ. Και εδώ λοιπόν που λέτε, έχουμε, δεν ξέρω αν φαίνεται, ίσως θα πρέπει να έρθεις λίγο πιο εδώ. Έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο χτένισμα, το οποίο όπως είπαμε έχει επιμεληθεί η κυρία Θέμης και αυτό που έχουμε κάνει έχουμε δώσει αντάβιες μέσα, οι οποίες είναι μοβ. Αυτό το μοβ για να βγει σε χρώμα βαφής είναι πάρα πολύ δύσκολο ή ίσως ακόμη για να βγει ξεχωριάζει πάρα πολύ εύκολα, οπότε δεν μπορεί να είναι και μόνιμο ή ταλαιπωρείτε το μαλλί σας βάφοντάς το ξανά και ξανά ή ξεχωριάζοντάς το, οπότε δεν φαίνεται και όμορφο. Τοποθετώντας λοιπόν extension εδώ το Tape on and Off System της Hair Contrast, που Tape on and Off System σημαίνουν αυτοκόλλητες τρέσσες, που χρησιμοποιούνται με δύο τρόπους. Είτε μπορεί να το κάνετε μόνιμα για να έχετε μάκρος και όγκο, είτε μπορεί να το κάνετε για αφέλειες προσωρινές ή αντάβιες, όπως βλέπετε στο συγκεκριμένο κεφάλι. Έχουμε φτάσει τόσο ψηλά. Έχουμε φτάσει τόσο ψηλά στο σημείο του κεφαλιού. Βλέπετε πόσο πολύ σας αρέσει το διασκεδάζι που βρίσκεται εδώ πάνω. Βλέπετε. Δώστε τσάνι και τα πρότυπα σας παρακαλώ. Λοιπόν, μπορούμε να φτάσουμε στο πιο ψηλό σημείο του κεφαλιού, όπως βλέπετε έχουμε φτιάξει φράτζες. Τι σημαίνει αυτό? Έχετε κοντές φράτζες και θέλετε να τις μακρύνετε και βαριέστε να περιμένετε να περάσει ο χρόνος για να μακρύνετε τα μαλλιά σας. Με τη Hair Contrast, το μοντήριο της κυρίας Θέμης Λουλουδιά, στο Club Mode μπορείτε να το έχετε. Ευχαριστώ πολύ Αναστασία. Παρακαλώ να έρθει το επόμενο μοντέλο, η Νίκη. Εδώ πέρα για να σας δώσω να καταλάβετε και να μην νομίζετε λοιπόν ότι έχουμε μόνο extreme αποχρώσεις. Συγγνώμη. Έχουμε μόνο extreme αποχρώσεις. Το χρωματολόγιο της Hair Contrast καλύπτει μια γκάμα 40 χρωμάτων. Οπότε μπορούμε να παίξουμε και σε φυσικές αποχρώσεις, σε έτοιμες αποχρώσεις με αντάβιες, είτε ακόμη και σε πολύ extreme αποχρώσεις όπως είδαμε το MOV. Εδώ στη Νίκη θα μπορείτε τι έχουμε κάνει, τι είναι αυτό το οποίο σημαίνει.